η αστυνομία παρενέβη και με πολύ τρόπον βίαιο, μπορώ να πω, με υπέρμετρο ζήλο, δεν ξέρω για ποιο λόγο, προσπάθησαν να διαλύσουν τους απεργούς. Γίνησαν κάποιες συμπλοκές και συνέλαβαν 3 απεργούς. Ήδη ένας πήγαινε στο νοσοκομείο, όλος ο κόσμος που είναι εδώ με τα δακρυγόνα τα οποία χρησιμοποίησε η αστυνομία, όλος ο κόσμος υποφέρει με τα μάτια του. Είμαστε σε χώρες δικτατορικές, που δικαιούται ο καθένας να κάνει οτιδήποτε. Και να καταλάβει, όσοι πριν λίγο μας είπαν ότι δεν δικαιούμαστε να είμαστε πάνω στο πεζοδρόμιο. Ούτε πάνω στο πεζοδρόμιο δεν μας άφησαν να μπούμε. Παίζε με κόπαιο! Και εκείνον που πηταν, ο φορολογούμενος το πιάνει. Και εκείνον που πηταν, το Για όνομα του Θεού. Άιστε έναν άνθρωπο ρε! Μες στα αυτοκίνητο ρε είπα τους! Άτου γύρω πέρα! Ανοίξτε λίγο, ανοίξτε λίγο. Ανοίξτε ρε. Γυρνάτε, θα πεθάνει αστυνομία άνθρωποι, γυρνάτε. Έχουμε αστυνομία ρε. Κάτι το ξέρεις πας στην τελέσεις. Πού την αστυνομία ρε. Περάστε όλοι πολύ. Για όνομα συνεχίσεις άλλο, να. Τι όσο με συνεχίσεις. Η δεύτερη ευκαιρία που σου δίνω. Έλα να βγει ένα ρωτάξει να μην έρθει ο κόσμος. Αμάξι και μισθή με 30 ευρώ. Έρθει να δουλέψει. Εδώ οι απεργοί περιφρουρούσαν την απεργία σε συγκεκριμένο εργοτάξιο και στην προσπάθεια τους κάποιοι απεργοσπάστες να μπουν μέσα, οι οποίοι εμποδιστήκαν, η αστυνομία παρενέβη και με πολύ τρόπον βίαιο, μπορώ να πω, με υπέρμετρο ζήλο,
δεν ξέρω για ποιο λόγο, προσπάθησαν να διαλύσουν τους απεργούς. Γίνησαν κάποιες συμπλοκές και συνέλαβαν 3 απεργούς. Θέλω να τονίσω τη συμπεριφορά της αστυνομίας και δει κάποιου αξιωματικού, δεν γνωρίζω το όνομα του, ο οποίος ενώ ήταν πάνω στο πεζοδρόμιο προκαλούσε μας με συγκεκριμένες φράσεις ότι δεν ξέρουμε να κάνουμε απεργία, κάνουμε τα σιόνι, πολύ προκλητικά. Ενώ ήδη ήθελαν να είμαστε σε κόσμια πλαίσια, ήδη συμπεριφέρονταν πολύ προκλητικά. Που προκαλούσαν τους απέργους και πιστεύω ότι είναι ο τρόπος τους που δημιούργησαν αυτές τις συμπλοκές και στο τέλος έκαναν τις συλλήψεις. Ναι, όπως είπε και ο συνάδελφος ο Νιώφητος, η αστυνομία μπορούσε σήμερα να κάνει και μια άλλη πράξη. Να πάει στον ίδιο τον εργοδότη, να του πει κύριε Γκουρούζη, μπορούσε σήμερα που υπάρχει τόσος κόσμος εδώ, ας με δουλέψει σήμερα ο κόσμος. Έπρεπε να το φέρει με το ζόρι, τους απειλού για να έρθουν να δουλεύουν. Και αναγκάστηκε η αστυνομία να χρησιμοποιήσει τόση βία, τόσο ξυλοδαρμό εναντίον των απεργών. Πού είμαστε? Είμαστε σε χώρες δικτατορικές, που δικαιούται ο καθένας να κάνει οτιδήποτε. Και να καταλάβει, όσο πριν λίγο μας είπαν ότι δεν δικαιούμαστε να είμαστε πάνω στο πεζοδρόμιο. Το κάνουμε ήδη μας. Ούτε πάνω στο πεζοδρόμιο δεν μας άφησαν να μου. Έχετε τραυματίες? Ήδη ένας πήγαινε στο νοσοκομείο, όλος ο κόσμος που είναι εδώ με τα δακρυγόνα τα οποία χρησιμοποίησε η αστυνομία, όλος ο κόσμος υποφέρει με τα μάτια του. 5 άτομα χτύπησαν. Και πολλοί ζαλιστήκανε. Είναι απαράδεκτα αυτά τα πράγματα. Δεν μπορεί να συμβαίνουν στον 21ο αιώνα. Γιώργο, ποιοι δεν καταφέραν να μπουν οι εργαζόμενοι. Τελικά οι εργαζόμενοι πήγαν μέσα. Όχι, δεν μπήκε κανένα να δουλέψει, ούτε θα μπει. Ο κόσμος είναι εδώ και περιφρουρά την απεργία του.